Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Η Αγγελική ή η Αρχαγγελική είναι βότανο πολυετές, ιδιαίτερα διαδεδομένο στην Ελλάδα. Αυτό το βότανο θα το βρείτε καλλιεργημένο ήμερο, αλλά και αυτοφυές με προτίμηση σε υγρά και σκιαρά εδάφη. Ανήκει στην οικογένεια των σκιανδανθών, ενώ είναι θάμνος αρωματικός και καλοπιστικός, με πολλές θεραπευτικές ιδιότητες και καλλυντικές χρήσεις. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Angelica archangelica. Η ελληνική ονομασία είναι Αγγελική ή Αρχαγγελική. Είναι όμως γνωστό και με άλλες ονομασίες όπως νεροκάλαμο, Αγγελική φαρμακευτική, Αγγελική θεραπευτική, Αγγελική άγρια. Ενδέχεται να υπάρχουν κι άλλες ονομασίες ανάλογα με την περιοχή και όποιος γνωρίζει κάτι ας αφήσει σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Σε άλλους τόπους εκτός Ελλάδος την ονομάζουν φυτό του Αγίου Πνεύματος. Η ρίζα του βοτάνου περιέχει αιθέριο έλαιο, κουμαρίνη, τερπίνη, φελανδρίνη και οργανικά οξέα. Οι σπόροι του περιέχουν φουρανοκουμαρίνες, ιμπερωτορίνη και βεργαπτένη. Η Αγγελική είναι ένα από τα πολυτιμότερα φυτά με πολλές χρήσεις όπως τονωτική σε πολλές περιπτώσεις γενικής κόπωσης, σε ατονία του πεπτικού συστήματος, σε ανεμία και σε ανεπάρκεια του σηκωτιού αλλά και σε μελαγχολία. Είναι ορεκτική. Είναι και χωνευτική και διευκολύνει την πέψη των λιπαρών τροφών και σταματάει την ξυνήλα του στομάχου. Είναι σπασμολυτική και καταπολεμά τους σπασμούς του στομαχιού και των εντέρων, την αεροφαγία, τους τυμπανισμούς της κοιλιάς από αέρια, σταματάει τα ρεψίματα, τους σπαστικούς εμετούς και τις ημικρανίες. Είναι διουρητική και εμμηναγωγική, μιας και μαλακώνει τους πόνους των εμμήνων και περιορίζει τη λευκόρια. Είναι εφιδρωτική, είναι και αποχρεμπτική, μιας και διευκολύνει τον βήχα και τονώνει τον βλενογόνο ημένα των βρόχων, ιδίως σε χρόνιες βροχίτιδες, πλευρίτιδα και κρυολόγημα. Είναι καρδιοτονωτική και τονώνει τους μυς της καρδιάς. Αυτός είναι και ο λόγος που συνιστάται στους αθλητές και τους μαθητές πριν από τις εξετάσεις. Είναι επουλωτική. Τα φρέσκα φύλλα της κλείνουν γρηγορότερα τις πληγές και το αφέψιμα της ρίζας της αναπλάθει κατεστραμμένους ιστούς. Είναι καταπραϊντική σε περιπτώσεις γαστρικής οξύτητας, εντερίτιδας και νευρικού άσθματος. Είναι και καθαρτική αερίων. Με λίγα λόγια, αιθέρια έλαια σε συνδυασμό με τις πικρές ουσίες διαγείρουν την όρεξη, υποβοηθούν τη χώνεψη, διαγείρουν την έκρηση της σχολής και δρούν ως σπασμολυτικά. Η Αγγελική θεωρείται ότι δρά ως αντιβυχικό και μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί εξωτερικά σε ρευματισμούς. Φτιάξτε αφέψιμα ως εξής. Βράστε μία κουταλιά σούπας ψιλοκομμένη ρίζα αγγελικής σε ένα φλιτζάνι νερό. Αφήστε να σταθεί για 2-3 λεπτά και σουρώστε το. Πιείτε 3 φλιτζάνια κατά τη διάρκεια της μέρας. Αυτό το αφέψιμα το παίρνετε για την ανεμία, την ακανόνιστη περίοδο, τους πόνους της περίοδου, την αδράνεια του ύπατος ή την αδυναμία μετά από τη γέννα. Φτιάξτε κρασί ως εξής. Βάλτε να μου σκέψουν 4 κουταλιές σούπας από ξηραμένη και ψιλοκομμένη ρίζα αγγελικής σε 1 λίτρο άσπρο κρασί για περίπου 5 με 7 μέρες. Σουρώστε το και τοποθετήστε το κρασί σε καλά σφραγισμένο μπουκάλι. Πιείτε 1 μεγάλο ποτήρι κρασί για στομαχικές ενοχλήσεις. Στο λουτρό, για ένα πλήρες μπάνιο, βράστε 8 κουταλιές σούπας ψιλοκομμένη ρίζα αγγελικής σε 1 λίτρο νερό για περίπου 15 λεπτά. Στραγγίστε το αφέψιμα και προσθέστε το σε ζεστό νερό για το λουτρό. Για ρευματικούς πόνους συνιστώνται 2 15 λεπτά λουτρά την εβδομάδα. Το τσάι της Αγγελικής πριν από το γεύμα διαγείρει την όρεξη. Ανακουφίζει από κοιλιακούς πόνους και κράμπες. Ανακουφίζει από παροξισμούς του βήχα όταν πίνετε λίγο-λίγο.
Το μπάνιο, οι κρέμες ή αλυφές που περιέχουν αγγελική ανακουφίζουν από τους ρευματικούς πόνους. Για τα φλέγματα των βρόχων, βήχα από το στήθος, πεπτικές διαταραχές ή ως διαγερτικό του ύπατος, φτιάξτε βάμα. Για τις αρθρώσεις που πονούν από ρευματισμούς ή αρθρητικά, φτιάξτε κομπρέσα, μουσκεύοντας μια πετσέτα σε καυτό αραιωμένο βάμα ή έγχυμα και τοποθετήστε στις αρθρώσεις που πονούν. Για τους πόνους των ρευματισμών ή των αρθρητικών, κάντε μασάζ 10 σταγόνες ελαίου αγγελικής σε 25 ml αμυγδαλέλαιου ή ηλιέλαιου. Αποφύγετε τις τακτικές ή μεγάλες δόσεις στην εγκυμοσύνη, επειδή είναι διαιρετικό της μήτρας και στο διαβήτη, λόγω των σακχάρων που περιέχει. Η αγγελική είναι θερμαντική και γι' αυτό δεν ενδείκνυται στις θερμές καταστάσεις. Το έλαιο μπορεί να αυξήσει τη φωτοευαισθησία, έτσι αποφύγετε την υπερβολική έκθεση στο φως του ηλίου αν χρησιμοποιείτε την αγγελική εξωτερικά. Σε μεγάλες δόσεις μπορεί να έχει άσχημη επίδραση στην πίεση, στην καρδιά και την αναπνοή. Ούτε ο χυμός της, ούτε κανένα υγρό που του έχει προσθεθεί η αγγελική δεν πρέπει να έρθει σε επαφή με τα μάτια. Οι φουροκουμαρίνες που περιέχει η αγγελική αυξάνουν την ευαισθησία στον ήλιο. Κατά τη διάρκεια της χρήσης παρασκευασμάτων αγγελικής θα πρέπει να αποφεύγετε μεγάλη έκθεση στον ήλιο. Μπορείτε να φυτέψετε αγγελική σε γλάστρες, ζαρντινιέρες ή στον κήπο σας. Κάτω από αυτό το βίντεο υπάρχει σύνδεσμος αν ενδιαφέρεστε να παραγγείλετε σπόρους. Επίσης, κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή θα βρείτε συνδέσμους σχετικά με βίντεο που έχουν σχέση με το πώς να φτιάχνετε αφέψιμα, έγχυμα, βάμα και κομπρέσες.